We are here in Athens with the comrades of the Metro of Athens, and for us it's a very good opportunity to discuss with them the conclusions of the class struggle and to learn from them the conclusions of the 10 days strike they have had. They have told us that they are very interested in the experience of the workers in Argentina that in the Metro achieved the 6-hour workday, and we will continue in relation and discussing with them because we know that workers of the world has to be united fighting against the governments, against capitalism and to achieve all the claims. Χαιρετίζουμε τους αγωνιστές συναδέλφους από την Αργεντινή. Τους ευχαριστούμε που είναι δίπλα μας στον αγώνα. Οι εργαζόμενοι στο Μετρό αγωνιζόμαστε για τα κεκτημένα όλων των εργαζομένων σε αυτόν τον τόπο. Έχει ξεφύγει ο αγώνας από το Μετρό. Ζητάμε τα αυτονόητα, ζητάμε συλλογικές συμβάσεις, ζητάμε συνθήκες εργασίας με αξιοπρέπεια και θα είμαστε συνεχώς στο δρόμο μέχρι την ανατροπή αυτής της αντιλαϊκής πολιτικής. Θέλω να τον ευχαριστήσω και πάλι και να πω μια κουβέντα. One solution, revolution. Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω ότι μόνο με επανάσταση θα επανέλθει η δημοκρατία. Η επανάσταση δεν είναι ένα φρούτο που θα πέσει όταν είναι όριμο. Πρέπει να κουνήσουμε το δέντρο για να πέσει.